4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus. Στις 14 Αυγούστου 1974, με την κατάρρευση των συνομιλιών και της εκεχηρίας, κάτι που επεδίωξε η Τουρκία, υλοποιείται η δεύτερη φάση του Ατήλακ. Οι απώλειες σε ανθρώπινες ζωές αυξήθηκαν κατακόρυφα και το προσφυγικό πρόβλημα διωγγώθηκε με τεράστιες πλέον τραγικές συνέπειες για τον τόπο και τον λαό. Η προέλαση των Τούρκων εισβολέων είχε ως αποτέλεσμα την κατάληψη του 37% της Κύπρου και ο αριθμός των εκτοπισμένων αυξήθηκε στις 200 περίπου χιλιάδες. Εδώ και 2 περίπου μήνες έχει συσταθεί η Παγκύπρια Επιτροπή Προσφύγων, η οποία έχει σαν σκοπό την μόνιμη επίλυση του προσφυγικού προβλήματος, που δεν είναι άλλος από την επιστροφή των προσφύγων στα σπίτια τους, καθώς και την προσωρινή λύση του προβλήματος. Ο χαρακτήρας της Επιτροπής αυτής είναι καθαρά συμβουλευτικός και δεν έχει καμιά πολιτική, κομματική ή ιδεολογική απόκληση. Βρίσκεται δε σε στενή συνεργασία με την κυβέρνηση προς επίλυση του προβλήματος των προσφύγων. Η Επιτροπή αυτή συνέρχεται τόσο τακτικά όσο και έκτακτα. Οι τακτικές συνεδρίες της γίνονται κάθε Δευτέρα. Κατά τη σημερινή πρωινή συνεδρία που έγινε στο ξενοδοχείο Χίλτον, προείδρευσε ο βουλευτής κ. Φιδίας Παρασκευαΐδης. Πήραν επίσης μέρος, εκτός των τακτικών συνέδρων, πρόσφυγες βουλευτές και οι πρόσφυγες δήμαρχοι Αμοχώστου και Μόρφου. Επίσης ο δήμαρχος Λεμεσού. Ο πρόεδρος της συνεδρίας κ. Παρασκευαΐδης ανέπτυξε προς τους συνέδρους τα αποτελέσματα των προσφάτων ενεργειών τους και ακολούθως αντιλάγησαν απόψεις. Κατόπιν επιμόνης εισηγήσεων και ομολογώ με ευρυτά την κατανόηση εκ μέρους του αξιότιμου Πρόεδρου της Δημοκρατίας κ. Κληρίδη, έγινε το δεχτή εισήγηση μας της Παγκυπρίου Επιτροπής Προσφύγων, όπως δημιουργήσει μια ειδική, αυτοτελή και ισχυρά κρατική υπηρεσία, η οποία είναι εντεταλμένη με την διαχείριση του όλου προσφυγικού προβλήματος. Φυσικά η υπηρεσία αυτή έχει δημιουργηθεί, αλλά ως είναι της πάσης αντιληπτών, χρειάζεται και ενίσχυση και πίστοση χρόνου για να αντιμετωπίσει τα πολλαπλά προβλήματα στεγάσεως, επισιτισμού, περιθάλψης ιατροφαρμακευτικής και εν γέννη παν ζήτημα το οποίο αγκαλιάζει των δεινοπαθούντα προσφυγικών πληθυσμών. Η αρχική ηγετική ομάδα της Επιτροπής διευρύνθηκε και παράλληλα από τις αρχές του Σεπτέμβρη του 1974 λειτουργήσαν επαρχιακές επιτροπές προσφύγων που κατά γενική ομολογία διαδραμάτισαν σημαντικό και ουσιαστικό ρόλο στη μεγάλη προσπάθεια για ανακούφιση και αποκατάσταση των προσφύγων. Τα τοπικά κλιμάκια της Επιτροπής, που αποτελούνταν από πρόσφυγες εθελοντές, βοηθούσαν τους λειτουργούς της νεοσυσταθήσας υπηρεσίας μερίμνης στην καταγραφή των εκτοπισμένων, στη διαλογή και τη διανομή τροφίμων και ειδών ηματισμού, ενώ παράλληλα φρόντιζαν να ενημερώνουν λεπτομερώς την αρμόδια επαρχιακή επιτροπή για τα διάφορα προβλήματα που ταλάνιζαν τον καταβλισμό τους. Στις 20 Δεκεμβρίου του 1974 πραγματοποιείται το πρώτο Παγκύπριο Συνέδριο της Παγκύπριας Επιτροπής Προσφύγων στην παρουσία 1.200 εκπροσώπων των προσφύγων, το οποίο θεωρήθηκε και ως ιδρυτική πράξη της Επιτροπής. Η ΠΕΠ λειτουργήσε κάτω από τη συγκεκριμένη δομή, προσφέροντας σημαντικό ωφέλη στους πρόσφυγες και στα δίκαια αιτήματά τους. Σημαντική όμως υπήρξε η συνδρομή και συνεισφορά της στα θέματα στέγασης του προσφυγικού κόσμου και επαναδραστηριοποίησής του. Παρούσα στο Κοινοβούλιο με σημαντικό ρόλο στην αρμόδια Επιτροπή Προσφύγων, αλλά και παρούσα στα μικρά και μεγάλα προβλήματα, στους καταβλισμούς αρχικά, στους συνοικισμούς μετέπειτα και γενικά όπου υπήρχε πρόσφυγας.
Το 1994, με στόχο τη μεγαλύτερη δυνατή εκπροσώπηση και μετά από 20 χρόνια πετυχημένης παρουσίας και προσφοράς, η ΠΕΠ αλλάζει δομή και επωνυμία. Κατόπιν διαβουλεύσεων και συζητήσεων μεταξύ των κοινοβουλευτικών κομμάτων που διήρκησαν 3 περίπου χρόνια, ψηφίζεται από τη Βουλή των Αντιπροσώπων ο περί Παγκύπριας Ένωσης Προσφύγων νόμος 71 του 1994, με τον οποίο ουσιαστικά η γνωστή σε όλους Παγκύπρια Επιτροπή Προσφύγων μετεξελίσσεται σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Κάτω από τις τραγικές και αντίξωες συνθήκες και μέσα σε απερίγραπτα δύσκολους καιρούς, η ΠΕΠ διαδραμάτισε και συνεχίζει να διαδραματίζει πρωταγωνιστικό ρόλο για επιστροφή των προσφύγων, αλλά και για τη διασφάλιση και διεύρυνση των δικαιωμάτων τους, την αναγνώριση της φερεγγιότητάς τους και την ίση κατά το δυνατό κατανομή βαρών μεταξύ του πληθυσμού. Μέσα από τη συμμετοχή και εκπροσώπησή της στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Προσφύγων, στη Συμβουλευτική Επιτροπή και στις Ειδικές Επιτροπές Διαχείρισης τουρκοκυπριακών Περιουσιών, στις Επαρχιακές Στεγαστικές Επιτροπές Βοήθειας και στο Διοικητικό Συμβούλιο του Κεντρικού Φορέα Ισότιμης Κατανομής Βαρών, το ολιγομελές προσωπικό της Ένωσης αλλά και τα μέλη της Εκτελεστικής Γραμματείας αγωνίζονται για την προώθηση λύσεων προς άρση των καθημερινών προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο προσφυγικός κόσμος, αλλά και για την υλοποίηση πολιτικών που θα ανακόψουν το ξεπούλημα των κατεχόμενων περιουσιών, όπως για παράδειγμα την άμεση έναρξη της καταβολής αποζημίωσης για την απώλεια χρήσης. Μετά από 50 χρόνια ξεριζωμού, οι μνήμες ξεθοριάζουν και τα συναισθήματα εκλείπουν, αλλά ο ρόλος, η δράση και οι παρεμβάσεις της Παγκύπριας Ένωσης Προσφύγων εξακολουθούν να έχουν ιδιαίτερη σημασία. Το έργο της Παγκύπριας Ένωσης Προσφύγων καθίσταται δύσκολο και επίπονο, αλλά αποτελεί χρέος εκτελεστικής γραμματείας και επιβάλλεται να συνεχίσει με μεγαλύτερη ένταση όσο διαρκεί η κατοχή και διαίρεση του τόπου και του λαού μας.